Ωραία, άσε μας. Τι άλλο. Ωραία, ένα, δύο, πάμε πίσω κάτω φίλε. Like you don't got no tissue in here. Why your car only go to the first gear? Ω, ρε ο Άλεξ. Άμα. Πρέπει να έχει φέρει τα λεφτά μπρο, επειδή άμα δεν τα έχει φέρει μπρο δεν ξέρω. Έλα Άλεξ, πού είσαι ρε, τα έφερες τα λεφτά. Έλα ρε. Τα λεφτά ρε μαλακά. Έλα, 3.000 χρειάζομαι μόνο ρε φίλε, έλα. Μα έχω μόνο 23 ευρώ στο bank account μου ρε. Ρε γαμίσου. Όλα! Το μαλακά Τι είναι έχω. αυτή. Αυτή είναι δική μας τουλάχιστον. Η δική μας είναι. Όσο λέτε. Βασικά δεν ξέρω αν είναι. Ω, δεν είναι δική μας. Πάμε στο λεντάνο. Ρε! Να. Ωραία, κόκκινη και... Ναι! Πρέπει να βοηθάμε. Έπαιζε. Όχι! Ναι, όχι! Φύγαμε. Έλα. Λούκας Γιάνγκ. Πάθε τον πάλι. Έλα, εγώ με τον πουλί. Ναι! Μάγκες αυτοί. Και δεν θα σπάτε σε έναν, αλλά δεν το θέλω. Ωραία, άσε μας. Εδώ θα ρίξουμε μια σφαλιάρα. Τι άλλο. Ωραία, ένα, δύο, πάω! Γαμώ τη μάνα σου! Ζωφάπης ρε. Φύγαμε. Ρε μπρο, γιατί βραδιάζει τόσο γρήγορα κάθε τη σκηνή? Έχει MP5 αυτός. Ξανά έκλεισε. Της μάνας του. Μπήκα μέσα. Τους έκανες και τους δύο ρε. Τι όπλο να πάρω? Γαμώ τη μάνα. Ναι, εγώ έχω. Βλάκα. Ωραία, να σου πω. Πάμε το όπλο εγώ. Πάμε τα χέρια. Πω. Σκράου. Έπαιζες. Γαμώ τη μάνα σου. Έλα ρε φίλε. Check my dick. Εδώ ρατσιστικό. Έλα βγες έξω ρε. Φοβάσαι. Τι έγινε ρε τώρα. Τι έγινε. Είδες και εσύ μόλις πάνω. Είδες και εσύ. Άγαμις και εσύ. Μαλάκι σημαίνει. Λάτε. Με πάτσε. Όχι, δεν βγήκα. Ω, πέθανες. Σκότα τον ένα. Λοιπόν, Παναγιά τώρα όλοι dead bro. Όλοι dead. Έχω AK τώρα, μαλακά. Γάμα του. Ωραίος. Όπα, τι είναι αυτή. Όλα το μόνο. Δεν με νοιάζει το όνομά σου, με νοιάζει που, γιατί υπάρχεις, για ποιο λόγο υπάρχεις. Δεν με νοιάζει η μάνα σου που σε γέννησε, πάλι πέθανες. Είσαι σίγουρος, Ωραία, σκοτώνει το Πέπε. Δεν θα τον πυροβολήσουμε. Πάρε τον. Πού είσαι ρε. Δεν σκοτώσεις με το όπλο ρε ηλίθιε. Πού είναι γαμό τη μάνα, το πατέρα, το σοί του γαμό, την οικογένειά του γαμό, το σοί του γαμό. Πού είστε, να τους. MP5. Στέκαμα φακετίκ, μπρο, στέκαμα φακετίκ. Θα αφήσαμε να περάσεις. Έλα, πλάκα χαστούκια θέλω να Ρίξου. Πάρτα τα λεφτά σου. Όχι. Πάμε έξω όλοι και όποιος βγει του γαμάμε. Δεν πρόλαβε να μπει μαλακα. Δεν πρόλαβε να δει το φως του παιχνιδιού μαλακα. Απλά πέθανε. Έλα ρε βγες ρε Μπάστερ, δεν βγες. Τι γίνεται και παιδιά. Κάνε που μου το άξι. Άμισου μαλακα.
Μαλάκα. Το λες ρούμπρε, δεν σαν αυτό σου μπάσαν. Τι, ποιος είσαι εσύ, ποιος είσαι. Ποιος είσαι εσύ. Σε ξέρω. Τι κάνω. Περίμενε, δεν μπορώ να σου πω γιατί. Τώρα. Ποιο βάρας, άντε, ποιο βάρας. Όπα, περίμενε, πού πας. Δεν γαμίσου, μαλάκα. Κάτσε στην πίσω πόρτα. Πέπε, φύγε και εσύ από εκεί. Αγάμισου, μαλάκα. Αυτός με το μαύρο Mustang, αυτός με το μαύρο Mustang. Να, αυτός εδώ. Περίμενε, το ζητά. Σέγμα dick! Σέγμα fucking dick! Να, τι είναι. Αυτό νόμιζα τώρα, βλάκα. Αυτό νόμιζα. Πήγε ξύλο. Ποιος είναι. Ρε! Κι άλλη είναι βλάκα. Ωραία, κόλλησε. Σέγμα fucking dick! Μαλάκα. Ο κόλλος. Κάμω τη μάνα του! Τι γίνεται! Με σκότωσε! Κόκκινος. Ντόγκο! Κόκκινο, πόσο κόλλο. Εξήγηση. Ρουφάτο. Ντόγκο! Είσαι. Ποιος είσαι. Δικιά μας. Μαλάκα με χαμάει! Ποιος, Με πάω στο χαμάει με Steve, τις bro, δεν μιμίες έχω αυτός, ρε. Ποιος. Ο μπρο κάνει street fight. Μπήκα το να του κλάσει. Αυτός! Αυτός! Όχι, όχι. Τι κάνεις! Τι κάνεις! Ρε, δοκιμάς μόνο να σκοτώνει. Άντε γάμι! Τρέχα. Πέτρο, επειδή εγώ δεν κολλώνω, εντάξει, εγώ δεν κολλώνω, με βλέπεις κοίτα. Seen this bad girl at the store, she like a honey bun. She brown skin bad, man, she like a honey bun. So I had to hit her with the, where you from? I might have to DM, she a honey